Καλημέρα Αννα Μαρία, καλημέρα Ρώμη, καλημέρα Ιταλία, καλημέρα Ευρώπη. Σας μιλάμε εδώ πέρα από το διασύνδεση με το Πανεπιστήμιο Σαπιέντσα της Ρώμης, όπου κάνουμε μεταπτυχιακό πάνω στο ιδιωτικό ευρωπαϊκό δίκαιο. Μάθαμε αρκετά πράγματα, αλλά γελάσαμε πολύ περισσότερο. Γελάσαμε πάρα πολύ. Περάσαμε όμως πάρα πολύ ωραία. Ναι. Το συστήνουμε και σε εσάς εκεί που μας βλέπετε. Ναι. Σας το συστήνουμε ανεπιφύλακτα. Ναι. Να έρθετε να γελάσετε κι εσείς. Αλλά αν δεν ήμασταν εμείς παρόν, θα ήταν τίποτα. κενό. Είμαστε το αλάτι και το πιπέρι αυτού του μάστερ. Είμαστε το αλατοπίπερο. Είναι και η σοκολάτα. Εγώ είμαι γάλα, δεν μπορώ να το πω γιατί είμαι και του φυσικού μου μαύρος. Βραζιλιάνος. Πάντως εγώ πραγματικά είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη που αυτό το μάστερ το έκανα μαζί με τον Πολέοντα. Με τον συμπατριώτη μου, τον κολέγκα, τον Ανδρέα, τον κριτικό, τον Ηρακλειώτη, τον Ράικο. Που ναι. Τώρα βέβαια δεν με ξέρετε, αλλά το μέλλον θα με ξέρετε. Γιατί θα γίνω ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και εγώ θα γίνω ο σύντακος της Ρώμης. Ακριβώς. Να βάλω μια τάξη, γιατί το βράδυ κυκλοφορούν πολλά σκουπίδια. Πολλά σκουπίδια. Γιατί όποιος στη νύχτα περπατεί. Λάσπα, Κατερίνα και σκατάπατη. Τέλος πάντων, Ανδρέα μου, σου εύχομαι τα καλύτερα από εδώ και πέρα. Και σένα, ό,τι καλύτερο. Το καλό να πάρεις δεύτερο σου πτυχίο. Και εύχομαι ο κόσμος πάντα να είναι στα πόδια μου. Ναι, και να μας απολαμβάνει. Γιατί μας απολαμβάνει ο κόσμος, όπως κάνετε και εσείς αμέσως τώρα. Γεια σου, Ανδρέα μου. Γεια σου, Ανna Μαρία μου. Γεια σας και εσάς. Γεια σας. Φιλιά.